Γεια σας φίλες και φίλοι, γεια και χαρά σε όλους τους επισκέπτες του νησιού μας. Ένα νησί γεμάτο φυσική ομορφιά, φυσικές ομορφιές, προστατευόμενες περιοχές που μπορούμε να τις απολαύσουμε, αλλά πρέπει και να τις σεβόμαστε και κυρίως να τις διατηρούμε καθαρές, διότι το μεγαλύτερο ζήτημα για τα τελευταία χρόνια που προέκυψε είναι ότι τα πλαστικά στη θάλασσα έχουν αρχίσει να διαιρούνται σε μικρά κομμάτια. Πράγμα το οποίο το αναλύσαμε αρκετά τον προηγούμενο μήνα. Η σημερινή του Αυγούστου, δηλαδή το τεύχος από τις μικρές ματιές, μπαίνουμε σε ένα άλλο θέμα σημαντικότατο. Το θέμα της προστασίας, της νομικής λοιπόν προστασίας των φυσικά προστατευόμενων περιοχών. Δύο πράγματα που είναι διαφορετικά αλλά συνυπάρχουν και πρέπει να τα ξεκαθαρίσουμε διαβάζοντας αυτό το άρθρο. Συνιστούμε να το διαβάζετε. Και για αυτό ακριβώς το θέμα, από τους πλέον ειδικούς να συζητήσουμε, έχουμε την τιμή σήμερα και τη χαρά να είναι μαζί μας ο κύριος Στέφανος Σαμοήλης. Ευχαριστώ κύριε Φαναριώτη για τα καλά λόγια και δικιά μου τιμή και χαρά που παρευρίσκομαι. Νομίζω ότι δεν χρειάζεται να σας συζητήσουμε. Όλοι γνωρίζετε το βουλευτή Κέρκυρας και μάλιστα το βουλευτή της Κέρκυρας, ο οποίος είναι στην Κέρκυρα, είναι μαζί μας συνεχώς. Σε κάθε συνάντηση, οφείλω να το πω και να ξεκινήσουμε με αυτό, σε κάθε συνάντηση που έγινε για το περιβάλλον, μεταξύ των πολιτών και όχι των θεσμοθετημένων φορέων, ο κ. Σαμοήλης ήταν πάντα εκεί και πάντα είχε κάτι να μας πει, κάτι να μας συμπαρασταθεί, να μας δώσει λίγο ελπίδα ότι σε αυτό το κράτος, τέλος πάντων, μετά από τόσες δυσκολίες που περνάγαμε, υπάρχει μια ελπίδα. Μα ο φυσικό μας πλούτος, κύριε Φαναριώτη, πραγματικά όπως το λέει και η λέξη, είναι πλούτος. Είναι πλούτος που αν τον προστατεύσουμε, τον στηρίξουμε και θα μας αποφέρει, αν θέλετε, εισόδημα, αλλά εγώ πιστεύω μέσα σε μια γενικότερη λογική θα πρέπει να τον αξιοποιούμε το φυσικό μας πλούτο προκειμένου να έχει συνέχεια. Να έχει συνέχεια και για τα παιδιά μας και για τα εγγόνια μας. Δεν είναι ένα είδος προς κατανάλωση, δεν είναι ένα καταναλώσιμο υλικό έτσι όπως η κοινωνία, η δικιά μας, η καταναλωτική, όπως έχει διαμορφωθεί, το τρώμε, το καίμε και το πετάμε. Είναι ο φυσικός πλούτος όπως είναι η περιοχή του Ίσου, όπως είναι η περιοχή της Κασιόπης, του Ερημίτη και πολλά άλλα κομμάτια, Αλικών Λευκύμης, Λιμνοθάλασσα Αντινιώτη και άλλα πολλά κομμάτια ιδιαίτερου φυσικού κάλους και προστατευόμενα. Πραγματικά αυτά θα πρέπει να τα αφήσουμε ως φυσική κληρονομιά στα παιδιά μας. Διότι όπως λέει και ο μεγάλος μας νομοθέτης, ο Μιχάλης Δεκλερής, το φυσικός πλούτος της Ελλάδας για την Ελλάδα αποτελεί κεφάλαιο, εθνικό κεφάλαιο. Εθνικό κεφάλαιο, κύριε Φαναριώτη, το οποίο όμως δυστυχώς με τα νέα νομοθετήματα τα οποία αυτή η κυβέρνηση, εγώ την ονομάζω κυβέρνηση της καταστροφής Νέας Δημοκρατίας ΠΑΣΟΚ, διότι και ιδιαίτερα στο φυσικό πλούτο παρεμβαίνουν εγκληματικά. Και τι εννοώ, στο τελευταίο νομοσχέδιο για τον τουρισμό. Μάλιστα. Τον τουρισμό που ψηφίστηκε τελικά. Ο οποίος ψηφίστηκε. Παρά τις φοβερές αντιδράσεις που υπήρχαν. Φοβερές αντιδράσεις από όλους τους φορείς, αν θέλετε, από το τεχνικό επιμελητήριο, τουριστικά, ξενοδοχειακά, ενοικιαζόμενα διαμερίσματα. Υπήρξαν φοβερές αντιδράσεις. Αλλά το εγκληματικό το οποίο κάνουν είναι ότι σε έναν υποδοχέα, όπως τον ονομάζουν, τουριστικών εγκαταστάσεων, μπορούν να συμπεριλάβουν και δάση και αρχαιολογικούς χώρους. Καταλαβαίνετε τι έχει να γίνει. Δηλαδή σε μια περιοχή η οποία μπορεί να είναι ένα τούρα ή μπορεί να είναι ιδιαίτερου φυσικού κάλους ή προστατευόμενη για κάποια είδη πουλιών ή άλλων ζώων ή φυτικής ζωής, τα συμπεριλαμβάνουμε στην τουριστική εγκατάσταση με αποτέλεσμα ότι πραγματικά αυτή η πολιτική είναι καταστροφική για το περιβάλλον. Και δεν πρόκειται να αποδώσει και τίποτα, διότι έχουμε παγκόσμια παραδείγματα όπου με τον μπετόν αντιμετώπισαν την ανάπτυξη, με την έννοια χτίζοντας και ξαναχτίζοντας και ξαναχτίζοντας, τη στιγμή που στη χώρα μας, όπως γνωρίζετε, υπάρχουν 50.000 απόλυτα σπίτια.
Δεν είναι λίγα, είναι 50.000 απόλυτα. Θα κάνουμε λοιπόν μια γενιά ακόμα σε περιοχές ιδιαίτερου φυσικού κάλους και σε περιοχές αρχαιολογικής προστασίας και φυσικής προστασίας, όπως θα προέβλεπαν οι προηγούμενοι νόμοι, αλλά που με αυτόν τον νόμο καταργούν επί της ουσίας αυτή την προστασία. Και θα κάνουμε μια νέα γενιά χτισμάτων, μπετών, τα οποία κατά την άποψή μας θα αποβούν μοιραία στην περαιτέρω ανάπτυξη της ίδιας της χώρας και στην ομορφιά την οποία διαθέτει η χώρα. Που αν θέλετε και, ναι, είναι αυτή η ομορφιά, κύριε Φαναριώτη, η οποία προσελκύει και τους τουρίστες μας. Ακριβώς. Αν τη χάσουμε αυτή την ομορφιά, δεν πρόκειται να ξανάρθει. Και μάλιστα τη στιγμή που εδώ και αρκετά χρόνια οι μελέτες δείχνουν ότι περιοχές όπως η Κέρκυρα έχουν υπερδομηθεί τουριστικά και με ένα μοντέλο τουρισμού, το Pack Tourism, το οποίο αποτέλεσμα ήταν και είναι τώρα το All Inclusive, ένα μοντέλο το οποίο δεν συναντεί με την φυσική ομορφιά του νησιού και με λίγα λόγια χρειάζεται μια αναβάθμιση. Αντί λοιπόν το Υπουργείο Τουρισμού, γενικά οι τουριστικοί φορείς του κράτους να επικεντρώσουν στην αναβάθμιση του υπάρχοντος τουριστικού προϊόντος, στην ουσία το υποβαθμίζουν και τα λίγα φυσικά αξιοθέατα που έχουν μείνει για να δείξει η περιοχή μας, να πούμε για την Κέρκυρα που έτσι είναι και σε όλη την Ελλάδα, να μην είναι πια αξιοθέατα, διότι ποιος θα πάει να επισκεφτεί την Λιμνοθάλασσα Κορυσίων που τώρα είναι γεμάτη κόσμο. Αυτό ακριβώς είπα κατά τη συζήτηση του νομοσχεδίου στην κυρία Υπουργό. Ναι, πείτε μας λίγο έτσι κάποια πράγματα μέσα από τη Βουλή. Στην κυρία της Υπουργό, ναι, καταρχήν την ενημέρωσα, διότι καθώς φαίνεται δεν το γνώριζε, ότι ο τουρισμός στην Ελλάδα δεν είναι παντού ο ίδιος. Χαρακτηριστικό παράδειγμα της είπα ότι στην Κέρκυρα η πλειοψηφία των κλινών είναι ενοικιαζόμενα διαμερίσματα και δωμάτια. Σε μία αναλογία σε σχέση με τα ξενοδοχειακά καταλήμματα 60-40. Περίπου. Άρα, τη λέω, αυτή είναι μία διαφορά σημαντική. Αλλά και το δεύτερο σημείο το οποίο της τόνισα είναι, μας λέτε για νέους τουριστικούς υποδοχής καταστρέφοντας περιοχές όπως είναι ο Ίσους, που θέλουν να το κάνουν γκολφ, να το κάνουν πράσινο, αν είναι δυνατόν. Έγκλημα. Το έγκλημα των εγκλημάτων θα είναι αυτό. Ή η περιοχή του Ερημίτιου που θέλουν να ρίξουν 35.000 μέτρα τετραγωνικά μπετά. Αν είναι δυνατόν, που εκεί, όπως γνωρίζετε καλύτερα από μένα, κύριε Φαναριώτη, υπάρχει βίδρα και υπάρχει. Είναι το πέραγμα της βίδρας, για την ακρίβεια. Είναι λοιπόν ακριβώς το σημείο που είναι το πέραγμα της βίδρας από την Αλβανία, τα οικοσυστήματα μεγάλα του Βουθρωτού, που ανανεώνει με πληθυσμού τα οικοσυστήματα της Κέρκυρας από βίδρα. Ακριβώς το σημείο, σαν φράχτη, λες και το κάνουν επίτηδες. Και το ερώτημα το οποίο έθεσα στην κυρία Υπουργό ήταν το εξής. Τι θα γίνει με τους τουριστικούς υποδοχής, μια και δίνεται, λέω, αυτή την ορολογία, που έχτισε ο Έλληνας πολίτης ή ο Κερκυραίος πολίτης? Τι θα γίνει με τον Κάβο, δεν είναι τουριστικός υποδοχέας? Τι θα γίνει με το Σιδάρι, δεν είναι τουριστικός υποδοχέας, ή με την Κασιόπη ή με την Αχαράδη? Αυτοί λοιπόν οι τουριστικοί υποδοχείς δεν θα πρέπει να τους αναβαθμίσουμε, διότι όντως έχουν προβλήματα. Μα δεν θα πρέπει ένα ευνομούμενο κράτος, με, αν θέλουμε να έχει ισοπολιτεία, να ενισχύσει τις ήδη υπάρχουσες οικοδομές να ξεφύγουν από την κρίση και να αναπτυχθούν με καλύτερα, ποιοτικότερα καταλήματα κτλ. Δεν τους ενδιαφέρει αυτό. Τους ενδιαφέρει να ξεπουλήσουν περιοχές όπως ο Ίσος και ο Ερημίτης ή και άλλες περιοχές, και εκεί υποτίθεται με την επένδυση που θα κάνει ο επιχειρηματίας θα έρθει η ανάπτυξη. Μην λέμε ότι θα είναι υπανάπτυξη, δεν θα δώσει θέσεις εργασίας, αντίθετα θα καταστρέψει περιοχή, την οποία περιοχή, είτε τον Ερημίτη είτε τον Ίσο, η πρόταση δικιά μας είναι να γίνει πάρκο φύσης. Με ό,τι σημαίνει αυτό. Όπου πράγματι κατά αυτόν τον τρόπο θα βρεθούν θέσεις εργασίας, θα δημιουργηθούν πολλές, εγώ θα έλεγα, δεκάδες θέσεις εργασίας, όπου θα ενισχύουν μάλιστα και τον ποιοτικό τουρισμό και το φυσιολατρικό τουρισμό. Ακριβώς, και βάσει της περιβαλλοντικής νομοθεσίας και του λόγου ύπαρξης των περιοχών προστατευόμενων όπως οι περιοχές Natura, αυτό το οποίο έχουν να κάνουν με τις θέσεις εργασίας που θα γίνουν μέσα στις περιοχές αυτές, οι δουλειές που θα κάνει ο κόσμος, είναι δουλειές που έχουν σκοπό την αναβάθμιση και την βοήθεια του οικοσυστήματος. Δηλαδή να βοηθήσουμε τα λίγα ζωάκια που απέμειναν εκεί, δουλεύοντας, εργαζόμενοι με αμοιβή,
ώστε να επιβιώσουν και να αυξηθούν. Και όχι για να εκμεταλλευτούμε και τους τελευταίους πόρους που έμεναν και μετά να μείνουμε χωρίς φυσικούς πόρους. Που δεν θα υπάρχει δυνατότητα της iPhone ανάπτυξη. iPhone ανάπτυξη σημαίνει διατηρώ τους πόρους μου ώστε να τους έχω επάπειρον. Αυτή είναι η σωστή αντίληψη, κύριε Φαναριώτη. Και ως ΣΥΡΙΖΑ αυτή την αντίληψη έχουμε ότι στηρίζουμε την αηφόρα ανάπτυξη σε όλους τους τομείς της οικονομίας. Ιδιαίτερα λοιπόν για τη φύση θεωρούμε ότι η προστασία της φύσης και εργασία φέρνει και αναβαθμίζει το τουριστικό μας προϊόν και κέρδη θα φέρει και για τον εργαζόμενο και για την τοπική αυτοδιοίκηση. Διότι θα έπρεπε και εδώ είναι η αδυναμία, αν θέλετε, της τοπικής αυτοδιοίκησης, γιατί μου αρέσει να τα λέμε, χωρίς να κατηγορώ και να... όμως είναι η αδυναμία της τοπικής αυτοδιοίκησης όλα αυτά τα χρόνια, όχι μόνο του σημερινού Δήμου, αλλά και των προηγούμενων, οι οποίοι δεν κατόρθωσαν να κατευθύνουν μία ομάδα συμπολιτών μας προς αυτή την ανάπτυξη. Δεν ήταν εύκολο, δεν λέω, δεν είναι τίποτα εύκολο, αλλά δεν έγινε καν, κατά την άποψή μου, η προσπάθεια εκείνη να διατηρήσουμε αυτές τις περιοχές, ιδιαίτερου φυσικού κάλους ή Natura ή προστατευόμενες οτιδήποτε, και να αναπτύξουμε προς τη δημιουργία πάρκου φύσης, όπου να δίνουμε και εργασία που τόσο ανάγκη έχει ο κόσμος. Αυτό είναι και το ζητούμενο και μπορούμε να πούμε εδώ ότι είναι ένα θέμα τεχνικό η δυσκολία στο να εφαρμόσει το κράτος αυτά που πρέπει για τις προστατευόμενες περιοχές. Οφείλουμε να πούμε ότι μόνο η Σουηδία και η Γαλλία στην Ευρωπαϊκή Ένωση κατάφεραν να κάνουν παντού φορείς διαχείρισης και αυτό γιατί είναι θέμα κόστους. Και γνωρίζουμε ότι για την Κέρκυρα δεν προβλέπεται να γίνει τόσο γρήγορα γιατί είναι άλλες περιοχές της Ελλάδας πολύ πιο μεγάλες σε έκταση. Αυτό τη δυσκολία του κράτους το αναγνωρίζουμε, αλλά το ότι τα αυτονόητα 5-10 πράγματα που δεν είναι θέμα χρημάτων δεν τα έκανε, ακριβώς αυτό δείχνει μια λιγορία η οποία μπορεί να ήταν και σκόπιμη. Αυτό ακριβώς, κυρίες και κύριοι, το σημαντικό, πολύ σημαντικό θέμα. Ας βάλουμε μια ανατελεία εδώ, πάμε σε ένα διαλυματάκι και με τον βουλευτή μας, τον κύριο Στέφανο Σαμοήλη, θα το αναλύσουμε στο δεύτερο μέρος της εκπομπής. Σε λίγο και πάλι μαζί. Προστασία λοιπόν των προστατευόμενων περιοχών, η νομική τους προστασία και η φυσική τους προστασία, δύο διαφορετικά πράγματα τα οποία συνυπάρχουν και πολύ σημαντικό να καταλάβουμε τι είναι το ένα και τι είναι το άλλο. Μην χάσετε πραγματικά αυτό το άρθρο, γιατί όλοι πρέπει να γνωρίζουμε ότι οι περιοχές Natura και όλα τα οικοσυστήματα που δεν είναι εντός Natura, για ποιο λόγο προστατεύονται. Και αισιοδοξούμε ότι θα προστατεύονται για πάντα με τις περιβαλλοντικές νομοθεσίες, διότι κύριε Σαμοήλη, ο κύριος Στέφανος Σαμοήλης, ο βουλευτής μας, όπως ξέρετε, είναι σήμερα μαζί μας, διότι ό,τι και να κάνουν για να αλλάξουν με τροποποιήσεις και προεδρικά διατάγματα, την περιβαλλοντική νομοθεσία, την παγκόσμια, για την προστασία του περιβάλλοντος, που από εκεί ξεκινάνε όλα, αυτά νομίζω δεν μπορούν να τα αλλάξουν. Μπορεί ένα νομοσχέδιο όπως για παράδειγμα του τουρισμού που πέρασε πριν από λίγο να πάει πάνω από τις περιβαλλοντικές νομοθεσίες και να τις καταστρατηγήσει. Να σας πω, κύριε Φαναριώτη, η χώρα μας περνάει μια περίοδο
μνημονιακή, όπως πολύ καλά γνωρίζουμε. Μια περίοδο η οποία καταστρέφει σε όλα τα επίπεδα τη χώρα. Αυτή τα μνημόνια, να το πω έτσι, δεν μπορούν να συμβαδίσουν με τη δημοκρατία και με την προστασία είτε της κοινωνίας είτε του περιβάλλοντος. Είναι δύο πράγματα αντίθετα. Και γι' αυτό το λόγο κυβερνούν όχι δια της Βουλής, αλλά με νομοθετικά διατάγματα. Δηλαδή διατάγματα τα οποία οι αρμόδιοι υπουργοί εκδίδουν, τα εφαρμόζουν χωρίς καν να συζητιέται στη Βουλή. Το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο το αποδέχεται αυτό? Έτσι είναι μια ερώτημα που έχουμε όλοι. Δηλαδή αποδεχτεί το δούνε του και εκεί που θα πάνε τα χρήματα, εκεί που χρωστάμε τα δάνειά μας, θα αποδεχτούν να πάρουν χρήματα τα οποία προέρχονται από καταπάτηση του περιβάλλοντος? Το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο το μόνο που το ενδιαφέρει και όπου έχει βάλει πόδι το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, καταρχήν καταργεί το κοινωνικό κράτος και στη συνέχεια και το ίδιο το κράτος. Και το βλέπουμε τώρα με τις απολύσεις, τις οριζόντιες, σχολικοί φύλακες, δημοτική αστυνομία, καθηγητές κτλ. Διαλύει το κράτος. Αυτή είναι η αλήθεια. Εγώ προσωπικά, αλλά και ο ΣΥΡΙΖΑ, αντιδράσαμε στο ξεπούλημα και του Ερημίτη και του Ίσου. Προς τιμή σας αυτό και γι' αυτό το λόγο είμαστε και εδώ σήμερα να συζητήσουμε αυτά τις εμπειρίες σας. Και με ερωτήματα και με προσφυγές στο Συμβούλιο Επικρατείας. Εγώ προσωπικά έστειλα εξώδικο στην εταιρεία NCA Capital, της οποίας η έδρα είναι στη Νέα Υόρκη. Το έστειλα, το μετάφρασα και το έστειλα στη Νέα Υόρκη, όπου τους έλεγα, κοιτάξτε, αυτό το οποίο γίνεται είναι αντισυνταγματικό και παράνομο. Εμείς δεν το αναγνωρίζουμε και το υπέγραψαν 45 βουλευτές του ΣΥΡΙΖΑ. Πρέπει να παίξει ρόλο, γιατί η ίδια εταιρεία δήλωσε ότι θα προχωρήσει μόνο εάν ξεκαθαριστούν αυτά τα νομικά ζητήματα. Μα κοιτάξτε τότε, εδώ είναι και το εξής. Η προχειρότητα που χαρακτηρίζει σήμερα την κυβέρνηση Νέας Δημοκρατίας ΠΑΣΟΚ όσον αφορά το ξεπούλημα των διαφόρων περιουσιακών στοιχείων. Παράδειγμα, στον Ερημίτη πήγαν, έδωσαν στο ΤΑΙΠΕΔ κάτι το οποίο δεν είχε ακόμα τακτοποιηθεί. Δηλαδή δεν είχαν πει στο ΤΑΙΠΕΔ για το φυλάκιο του Αγίου Στεφάνου. Δεν είχαν πει ότι έχει αρχαιολογική αξία. Δεν είχαν δώσει τις συντεταγμένες. Όλα αυτά εγώ στην προσφυγή και στο εξώδικο τα έχω καταγράψει. Αυτό δείχνει και κάποια προχειρότητα στις δουλειές τους. Τεράστια. Τώρα να πάμε στον Ίσο. Μάλιστα. Το ξέρετε ότι δώσαν το η χτηματική υπηρεσία έδωσε στο ΤΑΙΠΕΔ ένα περιουσιακό στοιχείο που δεν ξέρουμε ποιο είναι. Και δεν έχει οριστεί, είναι. Μάλιστα. Δεν ξέρουμε ποιο είναι, διότι δεν είχε τοπογραφικό. Μάλιστα. Δεν έχει τοπογραφικό. Αν δεν υπάρχει τοπογραφικό που να δίνει συντεταγμένες, δεν ξέρεις ποιο είναι. Είπαν περίπου 1886 στρέμματα. Μια τεράστια περιοχή, πανέμορφη περιοχή, με στερεοποιημένες αμοθήνες χιλιάδων ετών, τα ξέρετε καλύτερα από μένα, κύριε Φαναριώτη, με αρχαιολογικά ευρήματα της νεολιθικής, παλαιολιθικής και τα λοιπά εποχής. Αυτά, μόνο που τα ακούς και μόνο που τα ακούν στην Ευρώπη, αλλά να σας πω, θα έχει συνέχεια το πράγμα. Δεν θα μείνει έτσι. Όπως γνωρίζετε, η Lega Ambiente θα κάνει προσφυγή ή στο Συμβούλιο ή στο Ευρωπαϊκό Συμβούλιο. Δεν θα μείνουν έτσι. Οι οικολογικές οργανώσεις της Ευρώπης θα μας στηρίξουν. Θα κάνουν προσφυγή. Και η Lega Ambiente έχει εκατομμύρια μέλη, αν δεν κάνω λάθος. Έχει, ναι. Χιλιάδες στην Ιταλία και σε όλο τον κόσμο επεκτείνεται. Ναι. Έτσι. Δεν είναι μία μικρή οργάνωση. Ήρθαν, τα είδαν. Εμείς κινητοποιούμαστε και νομικά, αλλά και αν θέλετε και με την παρουσία μας. Τώρα, προχθές, φέραμε ένα μεγάλο κομμάτι από το Δρέπανο, όπου έχει το κάμπινγκ η νεολαία του ΣΥΡΙΖΑ. Φέραμε ένα μεγάλο κομμάτι της νεολαίας του ΣΥΡΙΖΑ, περπάτησε την περιοχή, την αναγνώρισε, την είδε, τη γεύτηκε, για να μπορεί να την προπαγανδίσει και περαιτέρω και να τη στηρίξει. Με όλους τους τρόπους στηρίζουμε αυτές τις περιοχές
ιδιαίτερου φυσικού κάλους και Natura. Λέμε κάτι. Δεν είμαστε ενάντια στις επενδύσεις. Υπέρ των επενδύσεων είμαστε. Αλλά είμαστε ενάντια στις επενδύσεις οι οποίες διαλύουν το περιβάλλον και δεν φέρνουν και οικονομικά αποτελέσματα. Γιατί να σας πω κάτι, μας λέγανε το παραμύθι, γιατί πραγματικά για παραμύθι πρόκειται, ότι εάν μειώσουμε κι άλλο το εργατικό κόστος, θα έρθουν ξένες επενδύσεις. Δεν έρχονται γιατί είναι, λέει, η μεγάλη η μισθή. Το παράδειγμα όμως είναι δίπλα μας, στη Βουλγαρία, όπου οι Βούλγαροι παίρνουν 150 ευρώ μισθό και από πέρσι μέχρι φέτος οι επενδύσεις οι ξένες μειώθηκαν 50%, μειώθηκαν, δεν αυξήθηκαν, μειώθηκαν. Άρα αυτό το κριτήριο, το κόστος εργασίας και να μην υπάρχει και κανένα εμπόδιο στην καταπάτηση αρχαιολογικών χώρων, δασών, φυσικών πόρων, είναι ένα παραμύθι καταστροφικό, το οποίο οδηγεί στην καταστροφή και όχι στην ανάπτυξη στη χώρα. Αλήθεια. Θα κερδίσουν βεβαίως κάποιοι επιχειρηματίες. Διότι αν κάποιος αναπτύξει μία επιχείρηση ή κάνει τον γκολφ στον ίσο, αυτός θα κερδίσει όντως. Δεν θα κερδίσει όμως ούτε η τοπική κοινωνία, ούτε τα παιδιά μας. Διότι δεν είναι δυνατόν να καταστρέφουμε αμοθήνες στερεοποιημένες 15 μέτρων ύψος χιλιάδων που έκαμε η φύση χιλιάδες χρόνια να την κατασκευάσει. Διότι άμα την καταστρέψουμε, θα θέλει πάλι χιλιάδες χρόνια να επανέλθει. Διότι το μόνο σίγουρο είναι ότι δεν θα πάνε καλά αυτές οι επιχειρήσεις. Και θα τις παρατήσουν εκεί. Δεν θα πάνε καλά και δεν θα πάνε καλά διότι υπάρχουν τεράστια προβλήματα. Πόσα εκατομμύρια τόνους νερό θα θέλει τον χρόνο αυτό το γκολφ στον ίσο για να ποτίζεται. Από πού θα βρούμε αυτό το νερό? Θα κάνουμε αφαλάτωση από τη θάλασσα? Άλλη μία πηγή μόλυνση και αυτή. Ναι, δεν θα είναι βιώσιμο με τίποτα πράγματι. Και ήθελα το εξής να σκεφτούμε, ότι αυτά τα δύο φιλέτα, να τα πω έτσι όπως τα λένε αυτοί, όπως τα θεωρούν αυτοί, γης, οι δύο αυτές προστατευόμενες περιοχές, Ερημίτης και Κορισίων, ακριβώς για τους ίδιους σκοπούς είχε γίνει προσπάθεια εδώ και 10 με 15 χρόνια και ανάμεσα γίνανε προσπάθειες να γίνει αυτό που πάει να γίνει τώρα και στο ένα και στο άλλο, και πέσανε έξω. Πέσανε έξω γιατί ήταν οι νομοθεσίες περιβαλλοντικές, δεν υπήρχαν τα μνημόνια, δεν υπήρχαν αυτές οι αλλαγές που έχουν κάνει τώρα. Και τότε αυτό για το οποίο είχαν κατηγορηθεί κάποιοι είναι για καθαρή προσπάθεια οικοπεδοφαγίας. Αν δεν κάνω λάθος, το συγκρότημα το ξενοδοχειακό που είναι εκεί δίπλα, ναι, το οποίο έχει καταπατήσει. Από εκεί δυστυχώς ξεκινάει από εκεί. Έχει κλείσει τώρα. Ξεκίνησε από εκεί και αποθαρρύνθηκε ο κόσμος και έρχονται και με τους γουρούνες και νομίζουν ότι είναι μια περιοχή για να παίζει κανείς. Να το προστατέψουμε, να μην μπαίνουν οι γουρούνες και όλα αυτά τα πράγματα, και το αφήνουμε ξέφραγο. Αμέλικη, ενώ θα μπορούσε να εργάζεται κόσμος, είτε σαν ξεναγός και πτυχιούχοι άνθρωποι που να γνωρίζουν τη φύση. Έτσι, εκδρομές, να παίρνουν τον κόσμο εκδρομές. Τις εκδρομές, να παίρνουμε τα σχολεία. Υπάρχει εκδρομή που λέει Κορισίων και Νότος. Να παίρνουμε τα σχολεία, να μαθαίνουν τη φύση, τον τόπο τους. Διότι πραγματικά είναι κάτι ξεχωριστό. Αν δεν πάει να το δει κάποιος και να το ζήσει, δεν μπορεί να καταλάβει περί την... Εγώ πρώτη φορά γνώρισα την έρημο, τι σημαίνει έρημος μέσα στον ίσο. Μπράβο, ναι. Σε μικρογραφία βέβαια, δεν είναι Σαχάρα. Ναι, ακριβώς. Αλλά εκεί είδα, ας πούμε, τα ίχνη από τα διάφορα ζώα όπως πέρναγαν πάνω στην άμμο. Είναι φοβερά τα συναισθήματα. Φοβερά τα συναισθήματα. Και εγώ αυτό που έτσι αναλογίζομαι, αφού τότε δεν ήταν νομό, δεν μπόρεσαν να το κάνουν. Και θεωρήθηκε, ας πούμε, προσπάθεια οικοπεδοφαγίας. Πώς τώρα έχει αλλάξει κάτι? Πώς είναι δυνατόν τώρα να είναι νόμιμο? Δηλαδή, αλλάζουμε τη λέξη ΚΕΔ, που τότε το, αντί για την ΤΑΙΠΕΔ ανήκανε στην κτηματική εταιρεία του Δημοσίου του Υπουργείου Οικονομικών. Αλλάζει λοιπόν αυτό, όνομα αυτό, τροποποιεί και κάποια στοιχεία στο καταστατικό και κάνει την ΤΑΙΠΕΔ. Πώς τώρα είναι νόμιμο? Ενώ οι ίδιοι, και συγγνώμη, διακόπτω, οι ίδιοι τότε κατέληξαν στο αποτέλεσμα ότι δεν είναι νόμιμο. Το παραδέχτηκαν στο τέλος. Γι' αυτό αλλάζουν την νομοθεσία, τον ονομάζουν τουριστικό υποδοχέα, και στον τουριστικό υποδοχέα, όπως σας είπα, κύριε Φαναριώτη, πριν, ότι μπορεί να υπάρχουν περιοχές Natura, μπορεί να υπάρχουν δάση, μπορεί να υπάρχουν αρχαιολογικοί χώροι,
και ο επιχειρηματίας να κάνει την επένδυσή του. Και μάλιστα, αυτή είναι μία νομοθεσία η οποία εφαρμόζεται μόνο στους τουριστικούς υποδοχείς. Δηλαδή, αν κάποιος πάει να κάνει κάπου αλλού κάτι διαφορετικό, δεν ισχύει η ίδια νομοθεσία. Δεν θα το επιτρέψουν. Δεν θα το επιτρέψουν. Μέσα όμως στον τουριστικό υποδοχέα μπορεί να κάνει οτιδήποτε. Μετατρέπουν τη χώρα σε μία αποικία όπου υπάρχουν οι ηθαγενείς, οι Έλληνες πολίτες και υπάρχουν και οι επενδυτές. Και μάλιστα μία αποικία κακού τύπου. Με δύο μέτρα και δύο σταθμά, δύο νομοθεσίες, ειδικές οικονομικές ζώνες, τουριστική υποδοχή, τα ξεχωρίζουν. Όπως καταλαβαίνετε, μέσα σε αυτή την τουριστικό υποδοχέα ή ειδική οικονομική ζώνη, αυτοί έχουν δικαίωμα να βρουν εργαζόμενο από τον Μπαγκλαντές και να το φέρουν τσάμπα. Δεν θα κοιτάξουν, προσπαθούν βέβαια τώρα να το φέρουν στα 200 ευρώ το μισθό του Έλληνα πολίτη ή στα 150 ευρώ. Να μην υπάρχει διαφορά. Να μην υπάρχει διαφορά. Εντάξει, θα προτιμήσουν να πάρουν τον Έλληνα. Αλλά μπορεί να ζήσει ο Έλληνας με 150 ή και με 400 ευρώ, εγώ λέω. Να δουλεύει διπλάσια και να πληρώνεται τρεις φορές. Και μάλιστα τη στιγμή όπου όλα τα είδη κατανάλωσης αυξάνονται οι τιμές τους. Τα πρώτα τα είδη ανάγκης αυξάνονται οι τιμές τους. Είναι πράγματα αλληλοσυγκρουόμενα. Εγώ πιστεύω ότι αυτή η πολιτική η οποία ως πρόγραμμα έχει το μνημόνιο πρέπει να την πετάξουμε στον κάλαθο των αχρήστων. Ναι. Είναι η πρόταση του ΣΥΡΙΖΑ. Ναι. Η πρόταση του ΣΥΡΙΖΑ έχει δύο βασικά στοιχεία. Στο επίκεντρο είναι ο εργαζόμενος, αλλά στο επίκεντρο είναι και η φύση. Ανάπτυξη αηφόρος, με προστασία της φύσης. Αυτοί είναι βασικές απαράβατες αρχές. Κύριε Σαμολή, παρακολουθώντας εγώ όλα τα, και σαν μέλος των οικολογικών οργανώσεων, όλα τις τελευταίες εξελίξεις, να σας πω, μας έχει δημιουργηθεί ένα μεγάλο άγχος, γιατί δεν ξέρουμε από πού να ξεκινήσουμε. Σε τι να πρωτοπροσπαθήσουμε, ποιο να πιάσουμε και ποιο να αφήσουμε. Και σαν μόνη λύση, τελικά, χωρίς να θέλω να ανακατευτώ με τα πολιτικά, γιατί η εκπομπή μας δεν πρέπει να ασχολείται με την πολιτική, αλλά οτιδήποτε κάνουμε είναι πολιτική θέση. Σαν μόνη λύση τώρα πια, μέσα αυτό το κυκαιώνα των κεραυνών που πέφτουν, που δεν ξέρουμε από ποιο να πρωτοφυλαχτούμε, το να καταργηθούν οι όροι του μνημονίου μας φαίνεται σαν μόνη λύση. Είναι αλήθεια και είναι και η πρόταση εδώ και χρόνια, αν θέλετε, του ΣΥΡΙΖΑ, κατάργηση των μνημονίων και των εφαρμοστικών νόμων, επαναδιαπραγμάτευση του χρέους, και από εκεί και πέρα ένα εθνικό αναπτυξιακό πρόγραμμα που στο επίκεντρο θα έχει τον εργαζόμενο και τις εργασιακές σχέσεις, ούτως ώστε να μπορεί ο εργαζόμενος, ο Έλληνας πολίτης, να ζήσει αξιοπρεπώς. Εννοείται ότι όλο αυτό το φάσμα τώρα των κόκκινων δανείων και των προβλημάτων που προκύπτουν με τις κατασχέσεις πρώτης κατοικίας, δεν το συζητάμε, θα πρέπει με τη μία να τα καταργήσουμε αυτά τα πράγματα. Δεν είναι δυνατόν δηλαδή τώρα να βάζουν χέρι και στην πρώτη κατοικία του Έλληνα πολίτη που με αίμα και με κόπο ο καθένας μας έχει αγωνιστεί να κάνει ένα κεραμίδι, όπως λέγαμε παλιά στα χωριά μας, και να θέλουν να το πάρουν ως... Διότι ξέρετε τι κάνουν τώρα, ότι τα δίνουν οι τράπεζες τα κόκκινα δανεία σε εισπρακτικές εταιρείες στην τιμή του 20%. Δηλαδή, αν έχεις ξοδέψει 100 χιλιάρικα για το σπίτι σου ή αξίζει η αντικειμενική αξία του 100 χιλιάρικα, θα στο πάρουν αντί 20 οι εισπρακτικές εταιρείες. Είναι πράγμα που έχουν εφαρμόσει και στην Αμερική και στην Ισπανία. Α, σου λέει δεν κάνει 100, εγώ το παίρνω για 20 μου. Για 20. Ξοβλήσω. Για να μπορέσω να το ξεπετάξω, να το δώσω, κάποιος να το πάρει. Να το πάρει, ναι, γιατί δεν αγοράζουν. Αυτά είναι απαράδεκτες αντικοινωνικές πολιτικές. Το ίδιο κάνουν και για το περιβάλλον. Δεν μας ενδιαφέρει το περιβάλλον, η φύση, αυτά είναι λόγια που δεν τα καταλαβαίνουν. Μας ενδιαφέρει τα πουλάκια και τα ζωάκια, δεν μας ενδιαφέρουν. Αυτό το οποίο μας ενδιαφέρει είναι να έρθει ένας Άραβας, ένας Αμερικάνος, ένα ξένο found, όπως τα λένε, ένα ξένο κεφάλαιο και να επενδύσει. Αλλά αυτή η επένδυση είναι επένδυση καταστροφής. Δεν είναι επένδυση ανάπτυξης. Εμείς το λέμε, το επαναλαμβάνουμε και λέμε ότι αν
ο ΣΥΡΙΖΑ βρεθεί στην κυβέρνηση, που θα βρεθεί στην κυβέρνηση, διότι ο ελληνικός λαός δεν έχει και άλλη λύση, αν θέλετε. Είναι το μοναδικό κόμμα το οποίο έχει ένα πρόγραμμα ολοκληρωμένο για την ανάπτυξη αυτού του τόπου, με καθαρή σκέψη και καθαρούς στόχους. Να σταματήσουμε αυτή την καταστροφή. Δεν και, πάει άλλο. Και το να ξεκινήσουμε από την αρχή, να σας πω την αλήθεια, αυτό είναι που φοβόμαστε περισσότερο. Να ξεκινήσουμε από το μηδέν. Δεν θα το φοβόμουν καθόλου όσον αφορά το περιβάλλον. Ακούστε. Όλα από την αρχή ξεκινούσαν. Ακούστε. Σε λίγο χρόνο θα μπορέσαμε και να βγάζουμε τα προστοζή. Πολύ σωστή. Και να προστατεύσουμε και το περιβάλλον. Πολύ σωστή η σκέψη. Αλλά εγώ θα σταθώ στο σημείο που είπες. Φοβόμαστε να ξεκινήσουμε από το μηδέν. Όμως να πω κάτι. Ότι 3 χρόνια τώρα μνημόνια μας οδηγούν στο μηδέν. Υπό το μηδέν. Και μας οδηγούν και κάτω από το μηδέν. Έτσι. Αυτή είναι η αλήθεια. Αυτή είναι η αλήθεια. Εμείς λέμε ότι ως ΣΥΡΙΖΑ θα είναι δύσκολη η άνοδος. Θα αγωνιστούμε όμως και θα ανέβουμε. Και μισθολογικά και κοινωνικά και ποιοτικά σε όλα τα επίπεδα της οικονομίας και της καθημερινότητάς μας. Αυτό εμείς προτείνουμε. Έναν αγώνα για την κατοχήρωση και της φύσης και της εργασίας και του μέλλοντος του πεδίου μας. 150.000 παιδιά στο εξωτερικό, πτυχιούχοι, αντί να είναι στην Ελλάδα να εργάζονται για να επιλύσουν τα προβλήματα της χώρας και για να βοηθήσουν στην ανάπτυξη, διαπρέπουν στο εξωτερικό. Σε όλες τις χώρες του εξωτερικού διαπρέπουν αυτά τα παιδιά. Και τους κάνει η χώρα μας. Η χώρα μας δεν τους κάνει. Από την ανάπτυξη. Δηλαδή, δεν τους διώχνει. Τους διώχνει και δεν τους διώχνει. Η Ελλάδα που διώχνει τα παιδιά της. Ναι, τα άξια παιδιά της. Αυτό είναι. Κύριε Θεμελιώτη, θέλετε να πούμε και λίγο σε ένα θέμα που έχει να κάνει με την άλλη νατούρα της Κέρκυρας στο νότο, την περιοχή Αλικών Λευκυμής, όπου πιθανώς οι τηλεθεατές θα θυμούνται ότι τα τελευταία χρόνια γίνεται ένα πανηγύρι. Θυμάμαι ότι εδώ στις εκπομπές του Start και στις μεσημερινές εκπομπές εσείς είχατε πάρει θέση και πέρυσι και πρόπερσι, είχατε σταθεί στο πλευρό των οικολογικών οργανώσεων και του Κέντρου Περιβαλλοντικής Επαίδευσης, όπου διαφωνούμε με το να γίνει πανηγύρι με δυνατή μουσική και κατανάλωση αλκοόλ εντός της περιοχής Natura, που είναι και αρχαιολογικός χώρος. Να προσθέσω ότι εφέτος αφενός η αρχαιολογία τους απαγόρευσε, γραπτός έχει δώσει έγγραφο που απαγορεύει την κατανάλωση φαγητού και αλκοόλ στην περιοχή μέσα και ποτών, και αφετέρου η Διεύθυνση Περιβάλλοντος λέει κατηγορηματικά σε έγγραφο που εξέδωσε για το θέμα αυτό που το ζητήσανε οι ίδιοι αυτοί οι οποίοι ήθελαν να κάνουν το πανηγύρι, ότι μουσική δυνατή και φώτα δυνατά δεν πρέπει να υπάρχουν σε αυτή την περιοχή, γιατί είναι ευνόητο ότι ενοχλεί την πανίδα που είναι εκεί, την ορνηθοπανίδα. Και μάλιστα είχαμε τραβήξει και ένα βίντεο πριν 2 χρόνια που είχα πάει εγώ, που δείχνει τη στιγμή που κάνουν πρόβα τα drums, γιατί μετά φύγαμε, δεν κάθισαμε στο πανηγύρι, την ώρα που κάνουν πρόβα τα drums, τα πουλιά βρισκόταν σε μεγάλη απόσταση και δεν πλησιάζανε. Το δείχνει ξεκάθαρα αυτό το βίντεο. Από ό,τι φαίνεται, φέτος ξεκινάνε, δηλαδή έχουν ήδη ανακοινώσει, και το έχω και τα στοιχεία αυτά και καταγεγραμμένα από την ΕΡΑ για παράδειγμα, ότι θα θέλουν να κάνουν πάλι το πανηγύρι και την απομίμηση ενός γάμου κερκυραϊκού, ο οποίος είναι ένα πολύ δυνατό γλέντι με μουσικές, πολύ όμορφο γλέντι, θα ήθελα και εγώ να παραβρεθώ. Αλλά και πάλι η πρότασή μας είναι να μην γίνει εκεί, να γίνει κάπου αλλού αυτό το θορυβόρδες γλέντι και μέσα στον χώρο του Κέντρου Περιβαλλοντικής Εκπαίδευσης να γίνουν όλες οι άλλες δραστηριότητες, που είναι πολύ όμορφες δραστηριότητες, όπως έκθεση ζωγραφικής και ένα σωρό άλλα οικοτεχνήματα. Τι λέτε, τι να κάνουμε φέτος, τι έχετε εσείς να προτείνετε και πώς θα μπορέσουμε να πείσουμε τους ανθρώπους αυτούς να συμβιβαστούν κάπως με την προστασία του περιβάλλοντος και να κάνουν τις εκδηλώσεις τους, αλλά κάπου αλλού τα κομμάτια αυτά. Κοιτάξτε, να σας πω καταρχήν, και όπως το γνωρίζετε, ότι εγώ κατάγομαι από αυτή την περιοχή. Γνωρίζω αυτό το κόσμο που ασχολείται και με τα πανηγύρια, το βλέπει με μία οπτική, αν θέλετε, παράδοσης στο πανηγύρι και τα λοιπά, η οποία
Βεβαίως και την εκτιμάμε και τη στηρίζουμε αυτή την παράδοση. Όμως θα πρέπει να λάβουν υπόψη τους πραγματικά και την περιοχή η οποία είναι προστατευόμενη για την ορνηθοπανίδα και για όποια άλλο είδος ζωής υπάρχει εκεί. Ούτως ώστε να μην δημιουργηθεί πρόβλημα, όπως είπατε, από το θόρυβο και τις μουσικές δημιουργείται πρόβλημα στην περιοχή. Θα πρέπει λοιπόν πιθανόν μία μικρή μετατόπιση, δεν ξέρω, προς τα λιμάνι να βοηθάει. Δεν ξέρω αν αυτό... Έχει προταθεί χώρος από το κέντρο περιβαλλοντικής εκπαίδευσης εντός Ελαιώνα, μάλιστα, και πολύ κοντά. Ναι. Που θα είναι τέλεια, θα είναι πολύ όμορφα κάτω από τις υγείες. Ναι. Και θα βοηθήσει και το κέντρο περιβαλλοντικής εκπαίδευσης να γίνει. Δεν νομίζω, είναι άνθρωποι οι οποίοι θα έλεγα και το εξής. Επειδή πρέπει να κλείσουμε, θέλετε, κάντε μια πρόταση εδώ. Θέλαμε τη βοήθειά σας πραγματικά για να πείσουμε αυτούς τους ανθρώπους να βρούμε μια. Είναι άνθρωποι, καταρχήν θα έλεγα, πρωτοπόροι στον χώρο μας, στο χωριό μας. Είναι οι άνθρωποι αυτοί που ασχολούνται με τον πολιτισμό και θεωρώ ότι θα βρουν μια λύση. Και βεβαίως ό,τι βοήθεια θέλουν, εγώ στο πλευρό τους είμαι, για να βρούμε μια λύση που να μην δημιουργεί προβλήματα στο περιβάλλον. Μάλιστα. Κύριε Σαμοήλη, πραγματικά θα χρειαστούμε τη βοήθεια σας αυτή, γιατί θέλουμε επιτέλους να βρεθεί η λύση και να είναι χαρούμενοι και οι ίδιοι. Γιατί αναγνωρίζουμε την ομορφιά του υπόλοιπου έργου τους. Ειλικρινά, πραγματικά σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε σήμερα. Και εγώ σας ευχαριστώ για την πρόσκληση. Νομίζω ότι δώσαμε κάποιες εξηγήσεις, θέματα σημαντικά για να καταλάβουμε πού βρισκόμαστε, ώστε να μπορούμε να βρούμε το πώς προχωράμε. Γιατί πρέπει να ξέρουμε ακριβώς πού βρισκόμαστε με το θέμα της νομικής προστασίας των προστατευόμενων φυσικών περιοχών. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε εδώ. Και εγώ ευχαριστώ, κύριε Παναγιώτη. Ωρεβουάρ για μια επόμενη εκπομπή. Κυρίες και κύριοι, ευχαριστούμε πολύ που μας παρακολουθήσατε και απόψε. Να έχετε ένα υπέροχο βράδυ.